Πώς είσαι? Ναι, εντάξει. Γιατί έχω σταματήσει αρκετό καιρό να ασχολούμαι με μουσική. Σταμάτησα δηλαδή πριν 12-13 χρόνια. Εμείς ετοιμάζουμε τη δική μας μουσικοθεατρική παράσταση. Με τη Μελίνα Σλανίδου. Με τη Μελίνα Σλανίδου, ναι, έχω ένα μυστικό. Μας κάνει τιμή η Μελίνα να είναι μαζί μας και την ευχαριστούμε πολύ. Δεν θα ξανακάνω κάτι άλλο, δηλαδή δεν σκοπεύω να ξανασχοληθώ. Ούτε μπορεί να πει ο κόσμος ότι συνέχεια ασχολούμαι ή εκμεταλλεύω τους γονείς μου. Ένα βιβλίο έβγαλα και μετά από 10 χρόνια κάνω αυτή τη συναυλία και μετά κλείνει αυτός ο κύκλος για μένα με τους γονείς μου. Μετά θα κάνω άλλα πράγματα. Έτσι. Αυτό είναι η τελευταία σου κίνηση επαγγελματικά? Σε σχέση με τους γονείς μου, βέβαια, ναι. Τους έχω συγχωρέσει ή θέλω να σου πω ότι εντάξει, έχω. Με την ιδέα έχω συμβιβαστεί με ό,τι έχει γίνει τέλος πάντων και είμαι ήρεμος. Δεν έχω κάτι να με αποσχολεί στο κεφάλι μου. Με τη σύντροφό σου πόσο καιρό είστε μαζί? Είμαστε κάποιους μήνες. Το να κάνεις οικογένεια το σκέφτεσαι ή ακόμα λες είμαι μικρός? Όχι, δεν είμαι μικρός πια. Εντάξει. Θα έπρεπε να το είχα ήδη κάνει. Πότε δεν ξέρεις, θα δούμε. Πότε δεν ξέρεις. Υπήρχε μία περίοδος που πρωταγωνιστούσες στα περιοδικά και στον τύπο για την προσωπική σου ζωή. Ναι, δεν είναι κάτι που το επέλεγα εγώ όμως, έτσι να είναι. Δεν με ενδιαφέρει η δημοσιότητα, το λέω και εσένα, ξέρεις, απέχω καθόλου, παντελώς καθόλου. Θέλω να είμαι ήρεμος, να μπορώ να περπατώ στον δρόμο, να μην γνωρίζει κανένας. Αλήθεια. Ναι, ξέρεις, θέλω να περνάω παρατήρητος. Έχω περάσει και δύσκολες στιγμές. Έχω περάσει στιγμές που έχω μείνει μόνος μου, ξέρω εγώ, που να μην θέλω να βγω από το σπίτι, κατάθλιψη, όλα αυτά που λέμε. Παιδί θες να κάνεις? Εντάξει, αν κάνω οικογένεια σε 1-2 χρόνια, θα ήθελα να κάνω και ένα παιδί. Οι δημοσιογράφοι σου έχουν φερθεί όπως τα ήθελες? Οι περισσότεροι ναι και τους ευχαριστώ. Υπάρχει και μια κακή μερίδα δημοσιογράφων, ένα 10-15%, το οποίο πάντα γράφει με κακία και εμπάθεια. Και ψέματα ίσως. Και ψέματα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Εντάξει. Έτσι σκέφτονται, έτσι πράττουν. Ασχολήθηκες και με την τηλεόραση μια αρκετά μεγάλη περίοδο? Ασχολήθηκα με την τηλεόραση, ναι, μέχρι που έπαθα ένα ατύχημα και γι' αυτό σταμάτησε αυτή η εκπομπή. Έπαθα μια παράλυση στο πρόσωπο, τέλος πάντων. Είναι ένα πολύ σπάνιο πράγμα. Και την έκανα με την Νάντια Θαλαμανδάρη, που τώρα είναι πολύ καλή μου φίλη και τώρα είναι και πριγκίπισσα, να το πούμε. Είναι και πριγκίπισσα, όντως. Ναι, είναι και πριγκίπισσα. Έχετε επικοινωνία με την Νάντια σήμερα? Ναι, έχουμε. Ως πριγκίπισσα σου μιλάει ακόμα κανονικά? Ναι, ναι. Κατηγορηθήκε για τα σπίτια που ήθελες να πουλήσεις και για όλα αυτά, δηλαδή. Εντάξει, εγώ δεν βγω δεν έκανα λάθη στη ζωή μου. Έκανα λάθη, το έχω μετανιώσει. Έκανα φιλίες οι οποίες με εκμεταλλευτήκανε, έκανα σχέσεις που με εκμεταλλευτήκανε και σε κάποια πράγματα αυτό και εγώ. Εντάξει, δεν μπορώ να το αλλάξω. Προσπαθώ από εδώ και πέρα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Δηλαδή, μετανιώσεις που πουλήσεις κάποια σπίτια? Εντάξει, ναι, για κάποιες αποφάσεις μου έχω μετανιώσει. Αλλά... Επειδή είναι ιστορικά εννοείς ότι είστε στη χώρα. Ενδεχομένως, δεν ξέρω. Ναι, εντάξει. Το εξοχικό ή κάτι. Ναι. Αλλά τώρα δεν μπορώ να το αλλάξω. Προχωράει η ζωή. Συνεχίζουμε. Γιάννα μου, σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Άρθω καλή μου να σε πάρω στον ήλιο του μεσημεριού. Μέσα από το κλείσιμο του ανέμου. Μάλιστα. Καταρχήν να πω ένα ευχαριστώ που μας έδωσε τη συνέντευξη αυτή.